Γεια σας φίλες και φίλοι μου. Κοντεύει το Πάσχα και ήδη έχω αρχίσει να ετοιμάζω τα προζύμια μου για τα διάφορα αυτοπαρασκευάσματα. Είχες ένα μέσα στο ψυγείο. Είχα ένα μεγάλο μέσα στο ψυγείο. Το έβγαλα εντωμεταξύ από τα ψες, από το ψυγείο, να πάρει τη θερμοκρασία δωματίου και σήμερα περίπου στις 10 η ώρα το έχω ταΐσει το προζύμι που είχα και έχω φτιάξει όλα αυτά τα προζύμια. Δέστε το, είναι 7.30 τώρα τη νύχτα και δέστε το πόσο έχει μπει. Μάλιστα. Έχουμε βίντεο που δείχνουμε πώς φτιάχνουμε το προζύμι. Το προζύμι και διατηρούμε το. Για κάθε κιλό τυρί και για κάθε κιλό αλεύρι θα χρησιμοποιήσω περίπου 200 με 250 γραμμάρια προζύμι. Ζύγισα και έχω 250 που θέλω για 1 κιλό αλεύρι. Φίλες μου, εδώ είναι το τυρί μου το αλατισμένο και θα χρησιμοποιήσω για τις πασκές μου 1 κιλό, 750 γραμμάρια το τυρί το αλατισμένο και 250 γραμμάρια το χαλούμι. Είναι και τα δύο όρημα σκληρά. Να στεχνώσουν, τα έχω στεχνώσει και μέσα στο ψυγείο. Δείχνουμε πώς το φτιάχνουμε. Ναι, πώς φτιάχνω τα τυριά, όπως και τα χαλούμια πώς τα φτιάχνω. Είναι ηλιοπρόβια και τα δύο και το αφήνω να στεχνώσει ασκέπαστο στο ψυγείο. Και κάθε μέρα, Μιχάλη, το γυρίζομαι, δεν το αφήνουμε σε έναν τόπο. Αν το καθίσεις έτσι, δεν θα τα φύγεις μέρες στην ίδια. Πρέπει να το γυρίσεις. Θα το γυρίσω, να το αλατίσω ακόμα λίγο και η βάση που ανακάθεται πάνω πάλι αλατισμένη. Πρέπει να είναι αλατισμένη. Θα συνεχίσουμε με τις πασκές. Φίλες μου, πρέπει να προσέξετε να φτιάξετε που προηγουμένως το φουκό σας να μείνει από 12 μέχρι 16 ώρες να μπει. Και πάλι μαζί αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες για να φτιάξουμε τις περίφημες παφίτικες πασκές. Και θα αρχίσουμε πρώτα με τη γέμιση, όπως λέμε το φουκό. Τα υλικά μου για τη γέμιση για το φουκό είναι 1 κιλό τυρί. Τα 750 γραμμάρια, Μιχάλη μου, είναι το τυρί για φλαούνα το αλατισμένο και 250 γραμμάρια είναι το χαλούμι, είναι όρημα. Έβγαλα τα σήμερα το πρωί από το ψυγείο, τα έχω αλέσει πολύ καλά, βλέπεις το Μιχάλη, ήδη ήταν στεχνό το τυρί μου, το άλεσα. Ψιλοαλεσμένο. Μπράβο, ψιλοαλεσμένο τούτον ήθελα να πω. Το ανακάτεψα 2-3 φορές. Τα υπόλοιπα υλικά για τη γέμιση. Μισό φλιτζάνι αλεύρι ζαχαροπλαστικής. Είναι τούτο που έχει μέσα baking powder. Πόσα γραμμάρια είναι? 75 γραμμάρια. 4 αυγά. Έχω μία κουταλιά ζάχαρη 20 γραμμάρια. 2 φακελάκια μαστίχα 10 γραμμάρια. Είναι 5 γραμμάρια το κάθε φακελάκι. Ένα κουταλάκι με χλέπι 3 γραμμάρια και το προζύμι μας το ετάισα εχτες, δέστε το τι ωραίο έχει γίνει και σήμερα θα το χρησιμοποιήσω. Και πάμε να φτιάξουμε τη γέμιση. Μιχάλη μου, για τη γέμιση. Πρώτα να ρίξω μέσα το λίγο αλευράκι. Να τραβήξει την υπόλοιπη υγρασία. Ναι, αλλά επειδή είναι ζαχαροπλαστικής. Να μας δώσει και φούσκωμα. Μπράβο. Να γίνει πιο αφράτη η γέμιση μας, ο φουκός μας. Τις πασκές ως συνήθως, από ό,τι ξέρω, τις φτιάχνω στην πάφο. Πάντως αυτές που έφτιαξες τελευταίως ήταν φανταστικές. Θες να βγάλω μια να τη δεις από το ψυγείο? Είναι φανταστικές. Να τες, Μιχάλη μου, είναι σαν μικρά διαστημόπλια. Βγάλ' την έξω από το σακούλι ένα λεπτό. Να την βγάλω. Και να τη βάλεις γρήγορα πίσω στο θάλαμο, στο καταψύχτη. Επειδή έχει κρέας μέσα, δεν διατηρείται, θέλει κατάψυξη. Υπέροχες, φανταστικές. Τι ωραίο χρώμα. Όσοι τις γευτήκαν, ενθουσιαστήκαν. Άντε, γρήγορα στην κατάψυξη. Και συνεχίζουμε. Θα βάλω τη ζαχαρίτσα μου. Προσθέτεις τη ζάχαρη, τη μια κουταλιά. Με χλέπι. Το μαχλέπι. Φαίνεται το χρώμα τούτο γιατί πόσο εγώ το μαχλέπι είναι, είπαμε? Ένα κουταλάκι, 3 γραμμάρια. Τες μαστίχες. Είναι τα αρωματικά, Μιχάλη μου, πώς να μπουν τούτα. Όχι, διεμύρισε. Το μέχλεπιν το έχω αλέσει εγώ και γι' αυτό που το χρώμα του είναι έτσι. Έχουν παραπάνω άρωμα να μανταλέσει σε φρουσκοαλεσμένα, να ανακατευτούν καλά με το τυρί μας.
Μύρισε. Εν τω μεταξύ θέλω να πω ότι ο φουκός πρέπει να μείνει 14 με 16 ώρες πριν τον χρησιμοποιήσουμε. Τούτον είναι το πρώτο στάδιο. Κάτι τέτοιο γίνεται και για τις φλαούνες. Και τις φλαούνες. Είναι σχεδόν παρόμοια πράγματα με τις φλαούνες. Θα πάρω το προζύμι μου. Δείτε τι ωραία εμπήκε. Ναι, φαίνεται ότι είναι δραστήριο προζύμι. Είναι 250 γραμμάρια προζύμι. Θέλετε να το μαζέψεις όλο. Ναι, πρέπει να βάλεις κάτι στεχνό για να το πιάσει. Μαζεύουμε το όλο. Θα χτυπήσω τα 4 βουλάκια μου και θα ρίχνω λίγο και θα ζυμώνω. Πρέπει να γίνει σφιχτή η γέμιση μας. Καλύτερα να τον κάνουμε σφιχτό, Μιχάλη, και αύριο, αν δούμε ότι είναι πολύ σφιχτός, μπορεί να προσθέσουμε ακόμα ένα αυγουλάκι. Μάλιστα. Να προσθεθεί αύριο δυόσμος μέσα, κοτόπουλο. Θα δώσουμε όλες τις πληροφορίες οι φίλοι μας να μπορούν να φτιάξουν τις υπέροχες παφίτικες πασκές με απόλυτη επιτυχία. Αρκεί να πάρουν καλά υλικά, ναι, όπως λέμε πάντα, καλό τυρί και να ακολουθήσουν τις οδηγίες μας. Βέβαια. Λίγο. Μάλιστα. Διότι καμιά φορά η υγρασία του τυριού, βέβαια. λίγο πάνω, λίγο κάτω. Σίγουρα. Λίγο να ελέγχουμε την κατάσταση. Αν τύχει, Μιχάλη μου, και έρθει τους χαμνουλός, πρέπει να βάλουν ακόμα λίγο αλεύρι ζαχαροπλαστικής. Μάλιστα. Διότι δεν θα στέκει ο φουκός. θα στέκει ο φουκός. Πρέπει να το πιάσουμε έτσι, Μιχάλη, και να πλάθεται. Μπαλίτσες. Να γίνεται μπαλίτσα. Άμα γίνεται μπαλίτσα, πήρε τα 3. Σηκώνει λίγο αλευράκι, μισή κουταλιά. Όχι, δεν θα βάλουμε αλεύρι. Γιατί να βάλω αλεύρι? Α, ξέρω που είπες αν έχει χαμνός. Όχι, αφού εμένα δεν είναι χαμνός, γιατί να βάλω? Εντάξει, οκ. Άμα πλάθεται έτσι, εγκολά. Εντάξει, ωραία. Έγινε ο φουκός μας. Και θα τον αφήσεις εδώ σκεπασμένο εκτός ψυγείου ή μες στο ψυγείο? Όχι, αφού έχει το προζύμι του, θα το σκεπάσω με την πετσέτα μου και με κουβέρτες, για να μπει, να φουσκώσει, να μας μπει. Ναι. Να τον αλείψουμε λίγο από πάνω. Με τούτο που έμεινε. Όχι, όλο θα το βάλω όλο. Σταυρώνουμε, δεν τον πατούμε πάρα πολλά. Ναι. Αφήνουμε τον αφράτο. Το προζύμι μέσα. Ναι. Την προηγούμενη φορά πήραν 4 αυγά, ήταν πιο στεχνό το τυρί σου. Πιο στεχνό. Συνεχίζουμε, αγαπημένοι μου φίλοι, με το κρέας που θα βάλουμε στην πασιά μας. Εγώ συγκεκριμένα θα βάλω κοτόπουλο. Καθαρό κοτόπουλο, χωρίς το δέρμα του, ούτε με κόκκαλα, είναι μικρά κυβάκια, Μιχάλη. Έχω εδώ 530 γραμμάρια. Μπορούν να βάλουν και κατσίκι, μπορούν να βάλουν και αρνί. Και περισσότερο και λιγότερο. Ακριβώς. Είπαμε, έχουμε 530 γραμμάρια καθαρό κοτόπουλο. Είναι ένα ποτήρι ελαιόλαδο, 200 ml. Ένα μεγάλο γκρεμμύδι είναι περίπου 300 γραμμάρια, να είναι κάπως ψιλοκομμένο. Το αλάτι, το πιπέρι, μπορούμε να βάλουμε κανέλα, εγώ θα βάλω κίμινο, αρτισά. Μιχάλη, τα αρωματικά εξαρτάται τι αρέσει στον καθένα. Να τα δοκιμάσουμε και να δούμε πόσο θέλει. Και λίγο νεράκι. Αν δούμε και δεν ψηθεί το κοτόπουλο μας, θα χαμηλώσουμε τη φωτιά και θα ρίξουμε και λίγο νεράκι για να μαλακώσει και όταν τρώμε την πασιά να μην βρίσκουμε σκληρό το κρέας μέσα. Ωραία, πάμε να το φτιάξουμε. Να ψω το μάτι μου, θα προσθέσω το ένα ποτήρι ελαιόλαδο, προτιμώ ελαιόλαδο, Μιχάλη μου. Βέβαια, στα φαγητά μας ελαιόλαδο. Θα βάλουμε και το κοτόπουλο μας. Άμα το πετάξει από το μένα, σου πεταχτού. Να σπρίσει, να το δούμε μπορεί να σπρίσει. Δεν θα την κάνεις πλήρως, διότι να ψηθούν και στο φούρνο, έτσι. Όχι, να ψηθεί. Α, να ψηθεί καλά. Να ψηθεί, ναι, να ψηθεί το κοτόπουλο. Ωραία. Θα το αφήσουμε μόνο το κοτόπουλο να καίμα. Να ψηθεί κανονικά, όπως να τρώγεται. Να τρώγεται ακριβώς. Ωραία. Είναι καλή διευκρίνηση. Σίγουρα, έχει σημασία. Πρέπει να ψηθεί. Περιμένουμε το να κάνει κρούστα από τη μια. Ακριβώς. Και μετά να το ανακατέψουμε από την άλλη. Τούτη η διαδικασία με το κοτόπουλο θα γίνει από τη νύχτα. Διότι θα το αφήσουμε να κρυώσει, θα το βάλουμε σε σουρωτήρι και θα το βάλω στο ψυγείο.
θα μπει στο ψυγείο και να το χρησιμοποιήσω την επομένη ημέρα μαζί με το φουγό μου. Εν τω μεταξύ το κοτόπουλο μου είναι ελευθέρας λουσκής. Θα πιάσετε καλό κοτόπουλο και θα ρίξω και το κρεμμύδι μου, μπόλικο κρεμμύδι. 300 γραμμάρια είπαμε. Ένα μεγάλο κρεμμύδι ή 2 μικρά. Όταν μισοψηθεί το κοτόπουλο μας ρίχνουμε και το κρεμμύδι. Τα αρωματικά μας θα τα αφήσουμε στο τέλος. Αρκετό Μιχάλη για τη γέμιση. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και πιο λίγο ελαιόλαδο. Έτσι να τα αφήσουμε το ελαιόλαδο μέσα, να το σουρώσουμε. Να χαμηλώσω λίγο τη φωτιά. Φίλες μου, δοκιμάσαμε κοτόπουλο και είναι πολύ μαλακό, δεν είναι σκληρό κοτόπουλο, δεν είναι ωραίο που κόβεται Μιχάλη. Ναι. Κόβεται με το κουτάλι. Κόβεται με το ξύλινο το κουτάλι, είναι πολύ ωραίο κοτόπουλο. Εδώ. Οπότε δεν θα βάλεις νερό, δεν θα προσθέσεις καθόλου. Όχι, χαμηλώνω τη φωτιά και θα βάλω το αλατάκι. Τι θέλει αλατάκι. Θέλει πολύ αλατάκι. Έχει και το τυρί μας Μιχάλη. Το τυρί, τη γέμιση. Το πιπεράκι. Φρεσκοτριμμένο πιπέρι ή κανέλα. Εγώ προτιμώ το πιπέρι όμως. Και την αχτισά, το κίμινο φίλε μου. Είναι ωραίο να έχει κίμινο, διά του άρωμα. Ωραία. Ανακάτεμα. Ανακάτεμα. Το κουτάλι και το κουτάλι. Μύρισε το κίμινο. Βέβαια. Δοκιμάσεις τώρα κοτόπουλο, θα έχει άλλη γεύση. Να σου δω να δοκιμάσεις ένα κομματάκι. Καθαρά κομμάτια. Τέλειωσε. Είναι έτοιμο. Σβήνεις τη φωτιά. Χαμηλώνομαι με τις φίλες μου. Χαμηλώνω τη φωτιά προς το τέλος. Είμαστε μια χαρά. Έσβησες το. Έσβησα το. Θα το δοκιμάσει ο Μιχαλάκης μας. Θα το αφήσω να κρυώσει. Και μετά να το σουρώσεις. Ναι, μπορώ το να ζεστώ. Και θα το σουρώσω. Και όταν κρυώσει θα το βάλεις στο ψυγείο μέχρι αύριο. Το τούτο που πήρε χρώμα. Θα κρυώσει, θα το βάλω στο σουρωτήρι. Και όταν κρυώσει θα το βάλω στο ψυγείο. Έλα να δοκιμάσεις. Ναι. Είναι ψημένο. Θα το κλείσω με το πόμα του. Να περιμένω να κρυώσει και θα το σουρώσω. Άλλο λεπτό σουρωτήρι με ένα δίσκο από κάτω. Το ρίξω μέσα. Μυρίζει το κρεμμύδι, μυρίζουν τα αρώματα. Και όταν κρυώσει θα μπει στο ψυγείο. Όταν κρυώσει θα μπει με το δισκάκι του στο ψυγείο μέχρι αύριο που θα το χρησιμοποιήσω, θα το ανακατέψω μαζί με τη γέμιση τυριού. Είδες που βγάλε? Ναι, να το βγάλει το λάδι. Είμαστε λοιπόν στο λιώμενο σπιτάκι να φτιάξουμε πασκές. Θα μου δώσουν αυγά. Έχουμε ανάψει ένα μικρό χαρτάκι, βάλαμε λίγα λεπτά ξυλάκια ξερά. Αν έχουμε ξερά φύλλα, ξερές πευκοβελώνες ή το φλοιόν ενός κλίματος που είναι ξηρός, είναι ότι πρέπει για προσάναμα. Μετά έχουμε λίγα πιο χοντρά ξυλαράκια, θα πάρουν αυτά και μετά θα βάλουμε τα χοντρά μας ξύλα για να πυρώσουμε το φούρνο. Είναι στο χωράφι ο φούρνος αυτός. Θα τον πυρώσουμε για να ψήσουμε πασκές, τις περίφημες παφίτικες πασκές. Τώρα μπορούμε να βάλουμε πιο χοντρά ξύλα. Τώρα θα βάλουμε πιο χοντρά ξύλα. Είναι κουζούπες. Να πάμε να φέρουμε γέλα να βάλουμε. Τι κάνεις Λίζα, ετοιμάζεσαι? Ναι, να ανοιχτεί η αποθήκη. Οι κότες ήρθαν στο λάχανο. Μυρίζει ο δυόσμης. Αλλά οι κότες προτιμούν το λάχανο. Θα φάμε και λίγα κουκιά. Έχουμε και λουβανούα. Έχουμε και λίγο μπιζέλι. Πάει αυτό. Βάλουμε τζάλα. Μια χαρά άναψε ο φούρνος μας. Θα τον περιμένουμε να κάνει κάρβουνα. Να τα απλώσουμε μπας στην πλάκα. Ο φούρνος μας πάει μια χαρά. Έχουν πάρει και τα χοντρά ξύλα. Άμα Μιχάλη, δε. Πάει καλά. Πολύ καλά. Ωραία. Θα συνεχίσουμε. Θα κάνουμε το ζυμαράκι μας. Δυόσμο θα κόψω με φρέσκο. Θα τον πλύνουμε. Και θα συνεχίσουμε. Φίλες και φίλοι μου, συνεχίζουμε με τη ζύμη για τις πασκές. Ναι. Ο φουκός μας είναι έτοιμος
Και τα υλικά μας. Έχω 1700 αλεύρι χωριάτικο, το σκληρό, το ζυμωτό, τούτο που είναι πιο κίτρινο, και 300 γραμμάρια φαρίνα 0,0, το δυνατό. Σύνολο. 2 κιλά αλεύρι. Έχω 500 γραμμάρια προζύμι, ανακοινισμένο, έτοιμο να μπει μέσα. Επίσης θα χρησιμοποιήσω 3 φλιτζάνια γάλα 750 ml. Χλιαρό. 2 αυγουλάκια, 3 τέταρτα του ποτηριού σπορέλαιο 150 ml. Επίσης 150 γραμμάρια βούτυρο φυτικό σπράι. 2 κουταλιές ζάχαρη άσπρη 40 γραμμάρια. Ένα κουταλάκι με χλέπι 3 γραμμάρια. Ένα κουταλάκι μπαχάρι πάλι 3-4 γραμμάρια. 2 φακελάκια μαστίχα 5 γραμμάρια η κάθε μια, 10 γραμμάρια. Μια μπρέζα αλάτι και μια μαγιά 8 γραμμάρια. Παρόλο που βάλεις προζύμι, θα βάλεις και μαγιά. Ναι, βάλω και τη μαγιά. Να το ανακατέψουμε το αλεύρι μας, φίλες μου. Να βάλω την μαγιά μου. Θέλει ανακάτεμα. Ανακάτεμα η μαγιά. Θα βάλω τη ζάχαρη. Μια μπρέζα αλάτι. Πάει μέσα. Πρόσθεσες μία μπρέζα αλάτι. 2 γραμμάρια περίπου. Προσθέτεις τώρα μαστίχα. 2 φακελάκια μαστίχα 10 γραμμάρια. 10 γραμμάρια. Ένα κουταλάκι με χλέπι 3-4 γραμμάρια. Και μπαχάρι. Αν δεν έχετε μπαχάρι μπορείτε να βάλετε ό,τι μπαχαρικά θέλετε. Ό,τι μπαχαρικά θέλετε. Να βάλω και ένα κουταλάκι. Εντάξει, όχι πολύ γεμάτο. Εντάξει. Θα βάλεις το σπορέλαιο τώρα. Ναι, θα μπει το σπορέλαιο και το σπράιτ να ριζαστούν. Θα κατέβουμε. Πάει το σπράι. Πάει και το σπορέλαιο. Προσθέτεις το σπορέλαιο. Μανίκια πάνω. Βάλαμε όλα τα μπαχαρικά μας, ναι. Ναι, βέβαια. Μπήκαν όλα. Μανίκια πάνω, φίλες μου. Να ριζάσουμε. Το τρίβεις το αλεύρι έτσι μαζί με το σπορέλαιο και το βούτυρο, το φυτικό, το σπράιτ. Απαλά. Με τα δάχτυλα, με τις παλάμες, απαλά. Πάει και το προζύμι μας. Θα βάλεις το προζύμι τώρα. Εδώ, σου σκάλεσε μέσα ακόμα. Που το κάμνεις σφιχτό, Μιχάλη. Άμα μπει. Μαρουλά. Ναι, άμα μπει. Μα φουσκώσει. Ακριβώς. Κάνουμε τις τρυπούλες. Βόβαλα μισό Κιλό. κιλό. Δεν είναι ξυνισμένο. Όχι. Θα το μυριστείτε να μην είναι ξυνισμένο. Βέβαια. Διότι άμα σας ξυνίσει, ένα ξυνισμένο και το φύλλο. Βάζεις λίγο ένα αλευράκι μέσα και το παίρνεις. Βέβαια. Και Μιχάλη τώρα, μου, ωραία, ρίξε μου ρίχνουμε τα 2 δύο τα αυγά. αυγουλάκια μέσα, τα κόκκινα, που τις κοντούλες μας. Α, Παναγιά με τα κόκκινα, Μα θέλουμε βάλουμε και 3. Αν βάλεις 3 είναι να πάει λιγότερο γάλα. Γάλα, ακριβώς. Τι? Θα ρίχνω και θα ρίχνω Λίγο το χλιαρό γάλα γάλα. και θα ζυμώνεις. Μιχάλη μου, γύρω το όλο. Πάει όλο το γάλα, 3 φλιτζάνια, 750 ml χλιαρό γάλα. Λίγο σφιχτούεις ακόμα. Θέλω ακόμα έναν αυγουλάκι που πάνω. Βάλεις ακόμα έναν αυγό. Ναι, να μου σπάσεις ένα και να μου το φέρεις. 3 λοιπόν αυγά. Προς το τέλος να βάλω ακόμα έναν αυγό. Παίρνει 2 με 3 αυγά, θέλετε. Φέρνουμε ακόμα ένα αυγουλάκι. Θα βάλεις λοιπόν ακόμη έναν αυγουλάκι, 3 τα αυγά. Να το πάρει. Τσεριάζει χρώμανη στη ζύμη μας. Ήθελε το αυγό. Μπορούσε να το κάνεις και στο μίξερ του εδώ. Όχι, το μίξερ μου πήρε στο ζυμωτήρι. Ναι, στο ζυμωτήρι. Στο ζυμωτήρι, ναι, βέβαια, διότι. Είναι αρκετό όπως το βλέπω. Βέβαια. Αρκετό. Άρα όποιες φίλες θέλουν να το κάνουν στο ζυμωτήρι μπορούν. Και μπορούν να τα ψήσουν στο ηλεκτρικό φούρνο ή στο ξυλό φούρνο. Και σιγά σιγά να το χαμηλώνουν. Ξεκινούμε 50 λεπτά περίπου στο. με τους 200 βαθμούς και όπως ο ξυλόφουρνος σιγά σιγά πέφτει η θερμοκρασία του, έτσι και με τον ηλεκτρικό στα 10 λεπτά, 15 μόλις δούμε και πάρουν χρώμα, χαμηλώνουμε τη θερμοκρασία. Τώρα, Μιχάλη μου, τη ζύμη μας να την αφήκουμε να μπει. Μάλιστα. Να Θέλει φουσκώσει. ζύμωμα όμως. Την κομματιάσει νομίζω. Αφήνεις την και μπαίνει μόνη της και ξανακάμεις και να παιδεύκεσαι.
Θέλει τσίμωνα Σίγουρα. και γροθιές. Και γροθιές, αλλά είναι εντάξει νομίζω. Να μπει στο Το σακούλι. σιωπάσεις. Σακούλι για να σκεπαστεί. Άνοιξε και. Εν τω μεταξύ, φίλες μου, Δήμη, θα μας μείνει. Και θα κάνουμε και ένα-δυο κουλούρια. Έφτιαξες περισσότερη ζύμη Ακριβώς, ναι. για να φτιάξουμε Και και κουλούρια. δύο ψωμιά. 2-3 κουλούρια. Είναι εξαιρετικά. Έχουμε βράσει και 2 φλιτζάνια σουσάμι, 300 γραμμάρια, θα μας περισσέψει φυσικά και όσο περισσέψει θα το φυλάξουμε στην κατάψυξη και χρησιμοποιείται αργότερα. Να το καλύψει. Δεν θέλουμε πολύ νερό. Και το έβαλες στη φωτιά, θα περιμένουμε μέχρι να Γιώργη. Μόλις αρχίσει και κοχλάζει, σβήνουμε το. σε πάει στο σουρωτήρι. Στο σουρωτήρι μου. Εντάξει. Α, και έχω γλάσει. Άμα βράσει Μιχάλη κολλά πιο καλά πάνω στα αρτοπαρασκευάσματά μας. Δεν θέλει πολλά. Το ζούσες τώρα. Είμαστε στο αγροτοσπίτο. Ναι. Φίλοι μας, ο φούρνος πυρώθηκε στους 350 βαθμούς Κελσίου. Σίγουρα δεν θα βάλουμε τις πασκές μας σε τόσο ψηλή θερμοκρασία. Θα περιμένουμε να πέσει κάτω. Ο φουκός μου Μιχάλη, δεν τον τι ωραίος που είναι. Ναι, τι θα κάνεις τώρα, τι θα του κάνεις. Τώρα θα του βάλω μια κουταλιά μαγιά, είναι περίπου 5-6 γραμμάρια. Και baking powder. Άρα θέλεις τον να φουσκώσει. Ναι, θέλουμε τον να φουσκώσει. Να βάλουμε ένα κουταλάκι περίπου, όχι πολλά γεμάτο, 9 γραμμάρια τόσα. Το γεμάτο είναι 11. Και το δυόσμο μου. Α, έκοψες δυόσμο. Κόψα τον τζεζαμέ. Εδώ φρέσκο τώρα. Πλημμένο. Μπόλικος δυόσμης. Και το ζυμώνεις. Το δυόσμο θα το βάλω όλο. 40 γραμμάρια δυόσμο κομμένο. Μάλιστα. Και ζυμώνεις του. Και ζυμώνουμε το. Τώρα, αν θέλει κανένα αυγό θα το βάλουμε. Αν με θέλει, επειδή θα βάλουμε και το κοτόπουλο μέσα και κρεμμυδάκια, νομίζω είναι καλός να μην μας απλώσει. Αν πλάθεται Μιχάλη μου, Πλάθεται. μια χαρά. Θα βάλουμε τίποτε άλλο. Ωραία. Κόσμος τρώει φουκό νομό. Ντυρί Μιχάλη μου. Εντάξει, είναι τα αυγά να μου πεις. Αλλά μια δοκιμή. Παναγία μου, τα ωραία αρώματα. Με αρέσει και μου να δοκιμάζω. Θα βάλω άλλο να βγω, μια χαρά. Εντάξει. Ένα δυναμίξω Μιχάλη τη γεμισή, αφράτεψε. Αρκετό το κρέας, εστράγγιξετε. Να το βάλουμε. Προσθέτεις λοιπόν Το κρέας. το κοτόπουλο. Το κοτόπουλο, το τσιγαρισμένο με κρεμμυδάκι. Θα το βάρει κάψουμε, να μείνει με το χρώμα, να είναι όμορφο. Θα το ζυμώσεις λοιπόν μέσα στη γέμιση. Ναι, είναι πιο ευκολία. Έτσι νομίζω. Και είναι πιο ωραία να είναι αναμεμειγμένο, ωραία, ομοιόμορφα, να μην είναι μονότοπα. Αν έχει και κανένα μεγάλο, Μοιράζεις το. μπορούμε να το κόψουμε, αλλά είναι ωραία να φαίνεται και μέσα. Σκεπάζεις το λοιπόν και πάμε τώρα να ανοίξουμε φύλλα. Ναι. Το ζυμάρι μας είναι έτοιμο, δεν είναι τα ωραία που γίνεται Μιχάλη. Μάλιστα. Έτοιμο μες στο σακούλι μας. Και θα βγάζεις λίγο τώρα να ανοίγεις μπαλίτσες, Ναι, φύλλα. Φύλλα, να μην χάσει την δύναμη του. Για κάθε πασκιά να ανοίγεις 2 φύλλα. Ναι. Για 1 μιλίμετρο μπάχος περίπου. Μέτριο. Ναι. Όπως κάνουμε τη φλαούνα. Όπως το βλέπω είναι περίπου 1 μιλίμετρο. Δεν τα ωραία, δεν θέλει ούτε αλεύρι. Τίποτε. Τι ωραίο πόνι. Ούτε αλεύρι δεν ξέρει εγώ η αναλογία που έδωσα. Άμα έχετε και το ρολί σας, το αγγελεύκετε τα έτσι λίγο. Ξέχασα το και φέρε μου το Μιχάλης μου. Έλα. Ναι, σισαμώνεις. Σισαμώνουμε. Πατούμε τα. Άφησα το σουσάμι μέσα στο κασαρολάκι μου για να μείνει υγρό. Ναι. Και τώρα που θα το χρησιμοποιήσω, Το έγειρες στο σουρωτήρι. τώρα το έριξα στο σουρωτήρι. Βάλουμε και την άλλη την πίτα να την έχουμε έτοιμη. Α, βάλεις και λίγο ένα πουλάκι γύρω. Α, παντού. Να βάλεις του. Βάζεις μια μεγάλη κουταλιά. Το μέγεθος ο καθένας Όπως όσο θέλει. θέλει, μεγάλες τις φτιάχνει. Πατούμε την. Έτσι. Πατούμε την να κάτσει Μιχάλη μου. Να κολλήσει ζωή. Να κολλήσει έτσι. Πρώτα την πατάμε. Και μετά αρχίζουμε. Και τη διπλώνεις στην άκρη γύρω περιμετρικά να κλείσει. Αυτή είναι η περιβόητη πασιά Α, της πάφου. περιβόητη θα είναι όταν ψηθεί.
και βγει από το φούρνο μοσκομυριστή. Ωραία. Πάμε. Κολλά. Ωραία. Αν το σκόψει μια ευκολία. Εντάξει, έλα να σου το σκόψω. Να έχω ευκολία, να μην καθυστερώ. Πάει. Συσκευάζεις τι? Συσκευάζομαι από πάνω. Και προχωρούμε για την επόμενη. Έλα Μιχαλή μου. Ναι. Πάμε. Πάμε. Ωραία. Ένα αυγουλάκι. Ωραία. Τούτη συμβουλή εδώ και μου την η κυρία Δέσποινα από την Πάφου. Πούλους παίρνουμε Μιχάλη μου. Ό,τι μας ευκολύνει παίρνουμε. Ό,τι μας πούν και είναι σωστό. Πατούμε το Μιχάλη μου έτσι. Ό,τι είναι σωστό. Πατούμε το Μιχάλη. Και μετά το κάνουμε όπως την κολοκοτή. Έτσι. Ακούμε από όλους, αλλά τα κοσκινίζουμε κιόλας. Βέβαια. Και τα δοκιμάζουμε. Σίγουρα. Είναι ωραίος ο δίσκος που γυρίζει, διά σου γυρώ. Κάνεις τη δουλειά σου μια χαρά. Οπότε... Οι κότες μας ετρελαθήκασαν, επειδή τους βάλω και κανένα κομμάτι ζυμαράκι. Λέω ότι άμα τους βάλει και ζυμαράκι γεννούν παραπάνω αυγά. Κλωσσούν. Κάθονται να κλωσσίσουν, ναι. Εντάξει. Εμείς θέλουμε τα αυγά γιατί χρησιμοποιούμε τα σε πολλά παρασκευάσματα μας. Προσθέτεις ακόμα λίγο. Ναι, με την υγρασία του, μην το γύρετε όλο. Να μην το βάλουν όλο μέσα στο συσταμικό από την αρχή. Ακριβώς, για να μην τους συστεχνώσει και να μην καθέται καλά. Και να θέλει βρέξιμο μετά. Να θέλει βρέξιμο ή να θέλουν να ψεκάζουν τα φύλλα τους. Ενώ έτσι δεν χρειάζεται να ψεκάζεις τα φύλλα σου, είναι ευκολία. Και μπορεί να διερωτούνται παρόλο που το προζύμι μου ήταν πολύ καλό. Πολλά καλό. Γιατί έβαλα μαγιά, γιατί έβαλα baking powder. Φίλες μου, εγκαλύτερα δυναμώνετε το. Έχει κοπέλες πονάπηρες Μιχάλη. Και μπορεί και ο προζύμι τους να μην είναι τόσο καλό. Να μην είναι τόσο καλό. Δυνατό. Μπορεί να μέρα που είναι κρύο, έτσι δεν θα αποτύχουσει. Μάλιστα, εξασφαλίζει σίγουρη επιτυχία. Ακριβώς. Έχει πάει όλη η γέμιση, έμεινε αυτό το κομμάτι η ζύμη. Θα το κάνεις σε έναν κουλουράκι. Τώρα να δούμε, να είναι μεγάλο. Μπορεί να τα κάνουμε και πιο για να τα χωρίσει ο Δυο μικρά να βολευτούν. Ναι. Έκανες 16 πασκές και 2 μικρούτσικα. Δεν πειράζει, είναι ωραία τούτα. Η θερμοκρασία έπεσε στους 300. Θα περιμένουμε. Και η Ελίζα θα καθαρίσει τώρα την πλάκα του φούρνου. Τόσο οι φλαούνες όσο και οι πασκές γίνονται το Πάσχα. Ναι, Μιχαλή μου. Θα τις αλείψουμε και τούτες με το αυγό. Και δουλειά τούτη έκαναν την... Ήταν ομαδική εργασία. Βέβαια, ήταν ολόκληρη ήταν η οικογένεια όλη, μικρή μεγάλη. Μα ακριβώς. Ο κόσμος Μιχάλη μου ένιξε και πολλά πράγματα. Εμείς ήμασταν αγόρια και συμμετείχαμε. Ήταν να τρίψουμε τα τυριά, να τρίψουμε τα χαλούμια. Σε τούτες τις δουλειές λίγη βοήθεια θα θέλεις. Και όποιος βοηθά κερδίζει κιόλας. Είναι κοντά στο φαΐ, θα φάει αλλά μαθαίνει. Φίλοι μας, έχει πέσει η θερμοκρασία του φούρνου στους 220. Το θερμόμετρο είναι πολύ ζεστό τώρα, γι' αυτό θα το πάρω με ένα χαρτί. Είναι πάρα πολύ ζεστό και θα κλείσουμε εδώ το μάτι. Τσαπάσει. Αρχίζουμε από το βάθος στη μέση του φούρνου και πάμε περιμετρικά. Η θερμοκρασία του φούρνου πρέπει να είναι στους 200, ναι. 220. Όσοι τις ψήσους των ηλεκτρικών. Θέλει 200 με 220 και να χαμηλώνει σιγά σιγά. Τα ψωμούθια να τα φύγουμε στο τέλος. Ακριά που μας κόφτει πώς θα γίνουν. Πρώτα να μπουν οι πασκές. Έχουν μπει οι 12. Έρχονται και οι άλλες. Έχει γεμίσει ο φούρνος πλήρως. Άτε, κλείσε το. Κλείσε το, κλείσε το. Τι ώρα καλή και ώρα χρυσή. Οι πασκές μας έχουν ψηθεί. Ξεκινήσαμε στους 215. Ωραίες, α. Και σε μία ώρα είναι έτοιμες. Είναι εδώ. 2 ώρες που γεννήκα. Ψηθεί. Μιχαλή. Πισκότα. Άμα. Δεν τι πράγμα. Πισκοτάκια. Πισκοτάκια. Ωραιότατα. Ωραιότατες. Άντε να φέρουμε τους δίσκους να τις βάλω μέσα. Ζούμε μέσα ωραία. Απαναγία με τα ωραία ζύμη Μιχάλη. Μιχάλη δε. Τώρα τρώεις ή δεν τρώεις.
Αχ, τι ωραία. Τρώει, σε μύρισε ο τόπος. Ο θκιός Τι ωραία. Μιχάλη, δε. Άτε, Άτε. στα αυτοκίνητο. Ώρα καλή. Άνοιξε μου το αυτοκίνητο εδώ. Ναι, Μιχάλη. Μμμ. Ναι, τι ωραίες. Άνοιξε το αυτοκίνητο. Δε τι ωραίες έχουν γίνει. Είμαστε στους αγρούς. Αν είχαμε γειτόνους εδώ, θα μείνεις και... Τι πράγματα γενικά. Μυρίζουν πολλά. Ωραίες πασκές παφίτικες. Δε Μιχαλή. Με κοτόπουλο. Πρέπει να κουδουνίζουν έτσι. Δε, τι ωραίο ψήσιμο. Ωραία. Όλες. Δε, τι ωραίο ψήσιμο. Μας τις Εντάξει. έκαμε εξαιρετικές ο φούρνος μας. Να είναι καλά. Ωραία. Στον ηλεκτρικό, Στο στους ηλεκτρικό, 200. στον αέρα, να αρχίζουμε από τους 200 και μειώνουμε το σιγά σιγά. Στο ξυλόφουρνο Ναι, όμως, θα δείξουμε και που τους έκαναμε σπίτι στους ηλεκτρικούς. Στο ξυλόφουρνο να ξεκινήσουν λίγο πιο ψηλά, 210-215. έκαναμε και τις πασκές, να καταγραφούν και οι πασκές. Είναι κυπριακό παφίτικο όπως είπαμε παρασκεύασμα. Επειδή κυπριακά το Πάσχα το λέμε Πάσχα, εγώ νομίζω και οι πασκές το πήραν από το Πάσχα. Αφού τις έφτιαχναν το Πάσχα. Πάσχα, πασκές. Ωραία, στο επανειδήν. Και καλή ξεκούραση. Μέχρι το επόμενο μας βίντεο. Να είστε καλά.